Ποιος θα παίξει? Πάμε, ρίξτε το παιδί. Δεν ξέρω. Πάτε το. Μαλάκα, θα το έπιανε, ήταν να βγάλει. Ήταν να βγάλει. Πίσω θέλω να πήγαινε. Ναι, πάτε Ποια το. την άλλη από τα μαλλιά. Ξανά θα το πετάσει. Άνοιξε. Ναι, πάμε. Αυτό με το μάτι, το μεγάλο. Ναι. Γλίστρισε. Δεν σε καλή φορά και γλίστρισε. Και ας εκείνον με τα μόβ τα μαλλιά καλύτερα. Δεν πάει. Α, μέχρι εκεί πάει. Πάτε το. Και πρέπει να το κουνήσουμε για να πέσουν κάτω αυτά. Ναι, κούνε το. Πρέπει να το. Ένα πάμε. Έλα, ρίξτε. Oh my god. Μην αγγίζεις λίγο ακόμα ήθελε. Όχι εδώ, όχι εδώ. Βλέπεις, δεν πέφτουν ακόμα. Πότε σε αλλά θα ανοίξει πάλι. Γιατί ανοίγει, ρε. Ω, βασμένο είναι.